Το Mold King Technic Forklift Truck είναι πραγματικά ένα εξαιρετικό προϊόν στον κόσμο των παιχνιδιών κατασκευών. Ως λάτρης των set Lego Technic και των ρεαλιστικών μοντέλων μηχανημάτων κατασκευών, εντυπωσιάστηκα από το επίπεδο λεπτομέρειας και λειτουργικότητας αυτού του περοννοφόρου. Από τον περίπλοκο σχεδιασμό έως τα λειτουργικά χαρακτηριστικά, όπως ο μηχανισμός ανύψωσης και οι δυνατότητες διεύθυνσης, κάθε πτυχή αυτού του σετ είναι προσεκτικά σχεδιασμένη για να προσφέρει μια συναρπαστική και εμπειρία κατασκευής. Η προσοχή στη λεπτομέρεια στην κατασκευή αυτού του μοντέλου το διαφοροποιεί πραγματικά από άλλα παιχνίδια κατασκευών στην αγορά. Είτε είστε έμπειρος ενθουσιώδης της Lego Technic, είτε απλά εκτιμάτε τα καλοφτιαγμένα μοντέλα κατασκευών, το Mold King Technic Forklift Truck είναι σίγουρο ότι θα σας εντυπωσιάσει. Συνιστώ ανεπιφύλακτα αυτό το σετ σε όποιον αναζητά ένα απαιτητικό και ευχάριστο έργο κατασκευής που καταλήγει σε ένα εντυπωσιακό και ρεαλιστικό τελικό προϊόν.